Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε, κυρία Υπουργέ, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι. Ήταν μόλις 72 χρόνια πριν όταν η πρώτη γυναίκα βουλευτής, η Ελένη Σκούρα, στάθηκε σε αυτό το βήμα. Και μόλις 69 χρόνια πριν όταν η Λίνα Τσαλδάρη έγινε η πρώτη γυναίκα υπουργός στην κυβέρνηση του Κωνσταντίνου Καραμανλή το 1956. Από τότε υπήρξαν πολλές πρώτες γυναίκες. Γυναίκες που έσπασαν τα στερεότυπα και διεκδίκησαν για κάθε μία από εμάς αυτά που πολλές φορές σήμερα θεωρούμε αυτονόητα. Οι εποχές όμως αλλάζουν και οι γυναίκες επαναπροσδιορίζονται. Και αυτός είναι τελικά και ο λόγος που έχουμε τις Παγκόσμιες ημέρες. Είναι ένας λόγος για να κάνουμε μια ανασκόπηση του τι καταφέραμε, αλλά και πού πρέπει να φτάσουμε. Όταν η πολιτεία στηρίζει τις γυναίκες, οι γυναίκες ευημερούν. Και όταν οι γυναίκες ευημερούν, τότε οι κοινωνίες ευημερούν. Και σήμερα μπορούμε με περηφάνεια να λέμε ότι είμαστε μια χώρα η οποία νοιάζεται για την ευημερία των γυναικών. Γιατί η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας και ο Πρωθυπουργός, ο Κυριάκος Μητσοτάκης, από το 2019 προωθεί πρωτοβουλίες που αντιμετωπίζουν τις ανισότητες σε επίπεδο κοινωνικό, επαγγελματικό, αλλά ακόμα και σε θέματα δημόσιας υγείας. Και αξίζει να μιλήσουμε συγκεκριμένα για κάθε πολιτική, για κάθε πρωτοβουλία και για κάθε δομή που υπάρχει για να στηρίξει εκεί έξω τις γυναίκες. Να μιλήσουμε για τη μητρότητα και την οικογένεια. Ένα ρόλο από τους σημαντικότερους που θα κληθεί να αναλάβει μια γυναίκα, εφόσον, και τονίζω το εφόσον, το επιθυμεί η ίδια. Και η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας το γνωρίζει αυτό καλά. Καθώς μέσα από τις πολιτικές της δείχνει την έμπραξη στήριξη στις γυναίκες οι οποίες παλεύουν να κάνουν ένα παιδί, στις γυναίκες που αποβάλλουν ή υιοθετούν, στις γυναίκες που μεγαλώνουν παιδιά με αναπηρίες, στις μονογονεϊκές οικογένειες, στις γυναίκες που προσπαθούν να τα ισορροπήσουμε όλα. Για όλες αυτές τις γυναίκες θεσμοθετήσαμε τις γονικές άδειες, το επίδομα του παιδιού, την αύξηση του φορολόγητου, την επέκταση του επιδόματος μητρότητας στις αγρότες και στις αυτοαπασχολούμενες. Στις δαντάδες της γειτονιάς, στο ολοήμερο σχολείο, αυξήσαμε τα βάουτσερ και άλλες τέτοιες πρωτοβουλίες. Ξέρετε, οι μελέτες δείχνουν ότι εμείς οι γυναίκες πολλές φορές φροντίζουμε όλους τους υπόλοιπους, αλλά παραπανούμε τον εαυτό μας και κυρίως την υγεία μας. Οι γυναίκες γίνονται φροντίστρες των παιδιών τους, των συντρόφων τους, ακόμα και των γονιών τους. Πρώτη φορά λοιπόν στην ιστορία της χώρας μας η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας έρχεται με ένα εθνικό σχέδιο πρόληψης για όλες τις γυναίκες γύρω από ασθένειες που μπορούν να τους κοστίσουν την ίδια τους τη ζωή. Από το τεστ PAP για τα νεαρά κορίτσια αλλά και όχι μόνο, μέχρι τις δωρεάν μαστογραφίες, άλλους ελέγχους που αφορούν άλλες μορφές καρκίνου, τα καρδιοαγγειακά νοσήματα, το κράτος βρίσκεται και εκεί δίπλα στις γυναίκες. Και ας μιλήσουμε λίγο για την οικονομική ανεξαρτησία της γυναίκας, καθώς η επαγγελματική εξέλιξη της μας αφορά προσωπικά. Γιατί παρόλο που στη χώρα μας οι δείκτες μορφωτικού επίπεδου στις νέες γυναίκες με πανεπιστημιακή μόρφωση υπερτερούν αυτές των ανδρών, συνεχίζουμε να βλέπουμε γυναίκες που δεν φτάνουν εν τέλει σε υψηλές θέσεις λήψης αποφάσεων. Και μην ξεχνάμε και ένα τεράστιο μισθολογικό χάσμα το οποίο οφείλουμε να γεφυρώσουμε. Για πρώτη φορά όμως βλέπουμε τα ποσοστά ανεργίας των γυναικών να μειώνονται. Να υπάρχουν προγράμματα ενίσχυσης της γυναικείας επιχειρηματικότητας και πριν μόλις 2 εβδομάδες εδώ πέρα θεσμοθετήσαμε και την αύξηση της ποσότητας της εκπροσώπησης των γυναικών σε διοικητικά συμβούλια. Και σε αυτό το σημείο δεν μπορεί να λείπει από τη συζήτησή μας η έμφυλη και ενδοοικογενειακή βία. Από την παρενόχληση στο δρόμο μέχρι τις γυναικοκτονίες. Αλλά και εδώ πέρα έχουν γίνει τεράστια βήματα. Και θέλω να αναφερθώ στα 44 συμβουλευτικά κέντρα, στους 20 ξενώνες μέσα στη χώρα, στα 63 τμήματα ενδοοικογενειακής βίας μέσα στα αστυνομικά τμήματα, στη γραμμή SOS 15900, στα safe houses, στο panic button, στον εμπλουτισμό του νομικού μας πλαισίου, με διατάξεις που θωρακίζουν τα θύματα καλύτερα. Ενώ η Ελλάδα, όπως ανέφερε και η Υπουργός, είναι μία από τις χώρες του κόσμου που προσφέρουν πλήρη νομική προστασία στις γυναίκες και ίσα νομικά δικαιώματα. Γνωρίζουμε καλά ότι η έμφυλη βία θα εξαλειφθεί στο μέλλον εάν μπορέσουμε να εκπαιδεύσουμε και να εστιάσουμε στην πρόληψη στη νέα γενιά. Γι' αυτό κιόλας υπάρχουν σε όλες τις εκπαιδευτικές βαθμίδες δράσεις γύρω από αυτή την ενημέρωση. Αλλά όσο υπάρχει έστω και ένα κορίτσι που απειλείται online, μία γυναίκα που φοβάται να γυρίσει στο σπίτι της το βράδυ, μία γυναίκα που παρενοχλείται μέσα στο ίδιο της το σπίτι, πρέπει να συνεχίσουμε να προσπαθούμε. Παρά τα σημαντικά βήματα, ο δρόμος προς την πλήρη ισότητα είναι μακρύς. Και προσπαθώ κάθε φορά που μιλάω για τις γυναίκες να σκέφτομαι πάντα την πιο αδύναμη από εμάς. Αυτή που πλήττεται περισσότερο. Εκείνη που παλεύει να ισορροπήσει ανάμεσα στους ρόλους της και νιώθει συνεχώς τύψεις. Εκείνη που παλεύει πολλές φορές για τα αυτονόητα. Τις γυναίκες στις εμπόλεμες ζώνες.
την μακροχρόνια άνεργη, το νέο κορίτσι που πλοηγείται στα χαρτογράφητα νερά των μέσων κοινωνικής δικτύωσης. Εκείνη που είναι θύμα και ψάχνει πώς θα φύγει από την κακοποίηση που δέχεται. Σκέφτομαι τις γυναίκες αυτές και θέλω να μεταφέρω σήμερα αλλά και κάθε μέρα ένα μήνυμα. Δεν είστε μόνες, είστε όλες μαζί μας και όλοι είμαστε μαζί σας. Ως άνθρωποι, ως βουλευτές, ως Νέα Δημοκρατία, ως κυβέρνηση. Και θα συνεχίσουμε να φτιάχνουμε ένα ακόμα δυνατότερο πλαίσιο, μέσα στο οποίο κάθε γυναίκα θα μπορεί να ζει με ασφάλεια, αλλά και να εργάζεται και να εξελίσσεται ισότιμα. Μέχρι η Παγκόσμια ημέρα της γυναίκας να είναι πραγματικά μια μέρα γιορτής για όσα έχουμε καταφέρει σαν κοινωνία. Σας ευχαριστώ πολύ.